Συνεχίζουμε με την κοινοβουλευτική ομάδα της Ελληνικής Λύσης, δίνοντας το λόγο στον κύριο Βασίλειο Βιλιάρδο. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Καταρχήν, επειδή δεν είμαι τακτικό μέλος της Επιτροπής, είχα πάρει τηλέφωνο στην Επιτροπή, ρώτησα πόσο χρόνο έχουμε στη διάθεσή μας. Μου είπαν 12 λεπτά και αυτή είναι η προετοιμασία μου. Θα κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ, αλλά ρώτησα και αυτά μου είπαν. Καλά είναι να δίνετε σωστές πληροφορίες πάντως, έτσι, για να μπορεί κανείς να προετοιμάζεται σωστά. Τώρα, το σημερινό έργο αποτελεί εκκρεμότητα άνω των 25 ετών, ενώ είχαμε ρωτήσει για το έργο στο παρελθόν, ζητώντας να προωθηθεί και μας χαροποιεί πραγματικά που προωθείται, καταθέτοντας τις ερωτήσεις μας στα πρακτικά μαζί με έγγραφα για όλα όσα λέμε. Ειδικότερα η σύνδεση του αυτοκινητοδρόμου Αθηνών Κορίνθου με την περιφερειακή Εγάλο και Δυτική Αθήνα στο Χαϊδάρι εκκρεμεί περί τα 25 χρόνια. Αφού είχε εξαγγελθεί από το 2000 με αρχικό κόστος 4,5 δισεκατομμύρια δραχμές ή 13,2 εκατομμύρια ευρώ και αφορούσε τη μετατόπιση της Λεωφόρου Αθηνών και της Εθνικής Οδού στη σύνδεσή τους. Έκτοτε το ελληνικό δημόσιο δαπάνησε 22 εκατομμύρια, αλλά το έργο δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Ενώ ο λόγος είναι η ακύρωση των απαλωτριώσεων στην περιοχή από το Συμβούλιο Επικρατείας με 3 αποφάσεις του, το 2002, το 2003 και το 2007. Έτσι οι σύραγγες έμειναν ημιτελείς, ένα μνημείο πραγματικά αναποτελεσματικότητος σε ένα πολύ κεντρικό σημείο της Εθνικής Οδού. Τελικά, όπως βλέπουμε, θα σφραγιστούν, αφού έχει αλλάξει η χάραξη. Θα σφραγιστούν τελικά. Στη συνέχεια, το έργο της ολοκλήρωσης της νότιας απόλυξης της περιφερειακής Εγάλεω εντάχθηκε από την περιφέρεια Αττικής για χρηματοδότηση σε κοινοτικά προγράμματα. Ενώ τελικά απεντάχθηκε το 2013 χωρίς να γνωρίζουμε την αιτία. Μπορείτε να μας την πείτε? Είχε αναφερθεί πάντως στον τύπο το 2017 ότι θα προκυρησόταν η ολοκλήρωση των έργων με νέα μελέτη και προϋπολογισμό ύψους 45 εκατομμυρίων, ενώ η μελέτη είχε εκπονηθεί από τη μελετική Δραγουμάνοβιτς. Όπως φαίνεται, η σημερινή δημοπρασία εφαρμόζει αυτήν την τεχνική πρόταση, γι' αυτό το αναφέραμε, αλλά με πολύ μεγαλύτερο κόστος, στα 60,5 εκατομμύρια από 45 εκατομμύρια που δεν δικαιολογούνται σε αυτό το βαθμό από τον πληθωρισμό. Δεν ισχύει? Θα μου πείτε. Σε μία από τις ερωτήσεις μας τώρα του 2019 είχε απαντήσει η Διεύθυνση Συγκοινωνιών του Υπουργείου αναφέροντας μας ότι θα προωθούταν η δημοπράτηση από το Υπουργείο μετά από οριστικοποίηση των μελετών από την περιφέρεια. Αυτό βέβαια συνέβη 7 χρόνια πριν. Στην ερώτηση μας του 2023 είχε απαντήσει το Υπουργείο ξανά προς το έργο ήταν όριμο για δημοπράτηση, ενώ είχαν κηρυχθεί οι απαλωτριώσεις από το 2017. Επομένως απορούμε γιατί υπήρξε τέτοιου είδους αργοπορία. Συνεχίζοντας, όπως ήδη αναφέραμε, ο συνολικός προϋπολογισμός του έργου είναι 60,5 εκατομμύρια με ΦΠΑ, ενώ αναλύεται σε 51 εκατομμύρια για το κυρίως έργο και 9 εκατομμύρια για τα 3 υπόεργα προαίρεσης, όπως θα καταθέσουμε στα πρακτικά. Η κατασκευή του έργου εντάχθηκε στο Ταμειακό Πρόγραμμα Ανάπτυξης Υποδομών και Μεταφορών 2021-2025, δηλαδή στο εθνικό σκέλος του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων. Το γεγονός ότι εντάχθηκε σε ένα πρόγραμμα που έληξε το 2025 σημαίνει ότι είχε υπόλοιπα αυτό το πρόγραμμα, όπως με τα υπόλοιπα του Ταμείου Ανάκαμψης που μένουν στα ταμεία της Τράπεζας της Ελλάδος. Εξετάζεται πάντως να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ 21-27 για τις μεταφορές. Η αναμενόμενη διάρκεια εκτέλεσης είναι 36 μήνες, όπου όμως με δεδομένες τις καθυστερήσεις που συνεχώς παρουσιάζονται είμαστε εξαιρετικά επιφυλακτικοί σε σχέση με την τήρηση της προθεσμίας. Ακόμη χειρότερα, είμαστε επιφυλακτικοί για το αν θα γίνει εντός του πλαισίου κόστους και όχι με κάποιο εξωφρενικό πριμ επιτάχυνσης. Το λέμε επειδή συνέβη για παράδειγμα στο Πάτρα Πύργος, το ίδιο συμβαίνει και στο ΒΟΑΚ στην Κρήτη, που δόθηκαν 104 εκατομμύρια επιπλέον λόγω διοικητικών καθυστερήσεων. Καλά είναι να μας το διευκρινίσετε. Να σημειώσουμε εδώ ότι ήδη υπήρχε μελέτη από το 2017, τουλάχιστον ως προς το βασικό σχεδιασμό. Οπότε μάλλον δεν θα πρέπει να είναι σημαντικό το κόστος για την επικαιροποίηση αυτής της μελέτης. Το γεγονός όμως ότι δημοπρατήθηκε μαζί η μελέτη και η κατασκευή αποκλείει τυχόν δικαιολογίες καθυστέρησης. Στο διαγωνισμό συμμετείχαν 5 εταιρείες, μεταξύ των οποίων οι μεγάλες Άκτορ και Άβαξ, ενώ μειοδότης ανακηρύχθηκε η κοινοπραξία της ΜΕΤΚΑ, του ομίλου Μυτιληναίου και της Δομικής Κρήτης, με έκπτωση 21,2%, δηλαδή με 50,31 εκατομμύρια. Οπότε πολύ κάτω από τις προσφορές των άλλων, τις οποίες είδαμε. Το γεγονός όμως αυτό προκαλεί προβληματισμό για τυχόν ενστάσεις που θα μπορούσαν να καθυστερήσουν τις εργασίες. Επίσης, ανησυχία μήπως η έκπτωση ήταν υψηλή, επειδή ο εργολάβος θα διεκδικήσει μετά
πρόσθετο προϋπολογισμό λόγω απρόβλεπτων δήθεν και πόνους επιτάχυνσης. Κάτι ανάλογο άλλωστε έχει συμβεί στην υπογειοποίηση του ΟΣΕ στα Σεπόλια, η οποία έχει βαλτώσει απαράδεκτα. Το αναφέρουμε πάρα πολύ καιρό τώρα. Θα κλείσουμε τώρα με ορισμένες ερωτήσεις μας, με αρκετές ερωτήσεις μας, οι οποίες είναι οι εξής. Η πρώτη είναι πώς θα γίνεται η σύνδεση της περιφερειακής Εγάλεω με την ΠΕΟ Αθηνών Κορίνθου προς και από την Κόρινθο, εάν δεν γίνει το έργο της προαίρεσης 3. Μέσω του κόμβου σχιστού, μέσω της υπάρχουσας οδού διπλής κατεύθυνσης δίπλα στα δηληστήρια των ΕΛΠΕ. Γιατί δεν γίνεται κανονικός ανισόπεδος κόμβος στο Σκαραμαγκά, αλλά ημικόμβος σύνδεσης. Η δεύτερη, με κόστος 60,5 εκατομμύρια, το έργο είναι ήδη αρκετά δαπανηρό για 7,4 χιλιόμετρα, εξαιρετικά ακριβό. Ενώ υπάρχουν ανάγκες σε πολλά άλλα μέρη της χώρας μας. Με ποια λογική προτεραιοποιήθηκε τώρα μαζί με τα έργα προαίρεσης? Είναι προεκλογικό έργο? Λόγω ετοιμάτων στην περιοχή, πάμε και την καλή πλευρά, λόγω ετοιμάτων στην περιοχή, για παράδειγμα από τον ΟΛΠ, τα ναυπηγεία κλπ. Και την καλή και την κακή πλευρά πήραμε, κύριε Υπουργέ. Τρίτον, είναι εξασφαλισμένη η χρηματοδότηση του προϋπολογισμού των 60,5 εκατομμυρίων. Είχε μείνει υπόλοιπο από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και το ταμειακό πρόγραμμα 21-25 του Υπουργείου. Τι προβλέπετε εάν δεν ενταχθεί στο ΕΣΠΑ? Τέταρτον, τα 3 έργα προαίρεσης είναι συμφωνημένα να κατασκευαστούν. Πώς ενεργοποιείται η προαίρεση? Υπάρχει περίπτωση να μην ζητηθεί η εκτέλεση των προαιρετικών έργων, αφού τα προαιρετικά 1 και 2 μάλλον δεν είναι αναγκαία, τουλάχιστον σε πρώτη φάση? Πέμπτον, έχουν λυθεί θέματα απαλωτριώσεων που θα μπορούσαν να παρεκτρέψουν την εκτέλεση του έργου και υπάρχουν άλλοι κίνδυνοι καθυστέρησης? Στη ερώτησή μας του 2023 πάντως, μας είχε απαντήσει το Υπουργείο, σας είδα να αναγράφετε καταφατικά, αλλά μας είχε απαντήσει το Υπουργείο πως είχαν κηρυχθεί οι απαλωτριώσεις από το 2017. Έκτον, χρησιμοποιήθηκε η μελέτη του 2013 που αναφέρουμε παραπάνω και μοιάζει με αυτήν τη χάραξη? Υπήρξε επικαιροποίηση από την περιφέρεια, όπως απάντησε το Υπουργείο στην ερώτησή μας? Αν υπήρχε μελέτη, γιατί δημοπρατήθηκε ως μελέτη κατασκευή και στα 2 μαζί δηλαδή? Δεν αποτελεί ένα ενδεχόμενο περιττό έξοδο για τις εταιρείες που αυξάνει τον προϋπολογισμό? Επόμενη, υπάρχει κίνδυνος ενστάσεων από τους άλλους συμμετέχοντες στο διαγωνισμό και άρα καθυστερήσεων? 8η, μπορεί να επιβληθεί πρόστιμο στον εργολάβο εάν καθυστερήσει με δική του ευθύνη? 9η, τι προβλέπετε σε περίπτωση που ο πληθωρισμός αυξήσει το κόστος του έργου? Υπάρχει καμία πρόβλεψη από το Υπουργείο? 10η, με δεδομένο το ότι η έκπτωση ήταν υψηλή, μπορεί ο εργολάβος να διεκδικήσει πρόσθετο προϋπολογισμό στην πορεία, επικαλούμενος απρόβλεπτα προβλήματα στη μελέτη ή σε διαδικασίες του δημοσίου και τελικά μπόνους επιτάχυνσης κατά τα γνωστά? Και τελευταία, είναι δυνατή η εκμετάλλευση των ημιτελών σειράγκων αντί να σφραγιστούν? Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε.